Τώρα πια οι νέοι όχι δημόσιο δεν ονειρεύονται, όχι ιδιωτικό δεν βλέπουν μέλλον, ονειρεύονται μια καριέρα στο εξωτερικό. Και όλο και περισσότεροι κάνουν αιτήσεις σε εταιρείες του εξωτερικού προκειμένου να βρουν εκεί δουλειά. Βεβαίως, το να εγκατασταθεί σε μια ξένη χώρα και να ξεκινήσεις μια ζωή σε ένα καινούργιο περιβάλλον, που γνωρίζεις μεν τη γλώσσα, αλλά δεν είναι η μητρική σου, δεν γνωρίζεις την πόλη, δεν γνωρίζεις τα έθιμα και τα ήθη της περιοχής, μπορεί να σε δυσκολέψει ακόμη περισσότερο στις πρώτες τουλάχιστον μέρες της διαβίωσής σου εκεί. Έρχονται όμως κάποια φωτεινά μυαλά να προσπαθήσουν να καλύψουν τα κενά αυτά και να σκεφτούν πριν από σένα για να καλύψουν τις δικές σου ανάγκες. Έλληνες βεβαίως, διότι επιμένουμε και ελληνικά. Πάμε λοιπόν μέχρι το Λονδίνο να συναντήσουμε τον κύριο Ζωγραφάκη, ο οποίος έκανε ακριβώς αυτό που σας περιέγραψα. Άνοιξε τον δρόμο με τη διαδικτυακή του πλατφόρμα σε όσους πάνε για εγκατάσταση στο Λονδίνο να βρίσκουν από την εφαρμογή τη δική σας, κύριε Ζωγραφάκη, καλή σας μέρα, απαντήσεις σε ό,τι έχουν ανάγκη εκείνη την ώρα. Πώς δηλαδή το κάνατε, τι είναι αυτή η πλατφόρμα σας και σε ποιους απευθύνεστε, βάλτε μας τα πράγματα στη σειρά. Λοιπόν, έτσι να σας τα πω στα γρήγορα, λέγεται Broken London. Και όπως αναφέρει και το όνομα, ήταν η όλη μου κατάσταση τον πρώτο μήνα, 2 μήνες με το που τελείωσα τις σπουδές μου στο Λονδίνο, όπου δεν είχα δουλειά, δεν είχα σπίτι, δεν είχα λεφτά γενικότερα και ήμουνα σε μια κατάσταση κάπως... Join the club, λένε στο χωριό μου. Και κάπου εκεί ήρθε και η ιδέα. Έτσι, όταν άρχισα να ψάχνω για δουλειά και σπίτι, συνειδητοποίησα ότι δεν υπήρχε μια ιστοσελίδα που να συγκαταλέγει όλες τις ιστοσελίδες έβρεσης εργασίας, ανατομέα εργασίας και να τις αναλύει κιόλας. Και είπα γιατί όχι, εντάξει, να κάνω κάποιες θυσίες και να την ξεκινήσω εγώ αυτή την ιστοσελίδα. Πριν πόσο καιρό γίνανε όλα αυτά, κύριε Ζωγραφάκη? Πήρε περίπου 10 μήνες να συλλέξω όλες τις πληροφορίες, να αναλύσω, να γράψω κείμενα κτλ. Και μετά η ιστοσελίδα είναι online εδώ. Μάλιστα. Και 1,5 με 2 χρόνια. Και πώς καταφέρετε να είναι νούμερο 1 πλατφόρμα αναζήτησης στο Λονδίνο? Είναι τόσο εξαιρετική η δουλειά σας, έχετε καλύψει τόσα κενά δηλαδή. Αφιέρωσα πάρα πολλές ώρες, πάρα πολλές μέρες και πάρα πολλούς μήνες. Αλλά είχα ένα όραμα. Μάλιστα. Ελπίζω κάποια στιγμή να μπορέσω να λανσάρω τέτοιου είδους σελίδες και σε άλλες πόλεις. Αυτό το δείξει όμως ο χρόνος. Κύριε Ζωγραφάκη, εύχομαι τα καλύτερα, γι' αυτό δεν το συζητάω. Αλλά τι απαντήσεις βρίσκει κάποιος? Δηλαδή, φεύγει από εδώ ένας νέος άνθρωπος, ένας μεγαλύτερος, και λέει: εγώ θα βρω την τύχη μου στο εξωτερικό, θα μείνω στο Λονδίνο. Παίρνει τη βαλίτσα του και φεύγει. Τι κάνει λοιπόν μέσα από τη δική σας εφαρμογή? Τι μπορεί να βρει? Θα βρει τα πάντα βασικά. Δηλαδή, να βρει δουλειά. Δουλειά θα βρει ιστοσελίδες που παρέχουν εργασίες στον τομέα εργασίας του. Δηλαδή, ένας δημοσιογράφος θα πήγαινε στο media section. Οπότε εκεί πέρα θα βρει. Και θα τρώγε τα μούτρα του επίσης, μην το συζητάτε. Εντάξει, είναι δύσκολο όπως παντού. Αλλά ναι, οπότε θα πήγαινε να βρει κάποιες ιστοσελίδες που αφορούν τον τομέα εργασίας του. Μετά διαμονή, budget διαμονή. Δηλαδή διαθέτω 300 λίρες το μήνα και ψάχνω σπίτι για να νοικιάσω. Με αυτόν τον τρόπο. Με 300 λίρες το μήνα δεν νοικιάζεται σπίτι. Καλά τώρα, εντάξει. Εδώ αρχίζουν εδώ οι καλεσμένοι μας πολιτικοί. Ο κύριος Καρίδης από το Πασόκ, τι πόγιο δεν βρίσκει στο Λονδίνο. Δεν τα ξέρω, νομίζετε. Απλά είπα, μήπως και έχουν πέσει και τιμές στο Λονδίνο. Δηλαδή το μίνιμουμ για να έχεις ένα σπίτι στο Λονδίνο σήμερα και να κατοικείς αξιοπρεπώς, ποιο είναι? Όταν λέτε να έχεις σπίτι δικό σου, να μένεις μόνος σου με την οικογένειά σου ή να συγκατοικείς? Φεύγεις μόνος σου από εδώ, φεύγω τώρα εγώ. Μου τη βαράει και κλείνω εδώ τις δημοσιογραφίες και φεύγω να αναζητήσω την τύχη μου στο εξωτερικό. Και έρχομαι στο Λονδίνο. Πρέπει κάπου να μείνω. Εσύ θα βρεις μεγάλο. Ωραία. Ένα διάρρη στη ζώνη 2, παραδείγματος χάρη. Ναι, για ένα διάρρη στη ζώνη 2 που δεν είναι κέντρο, αλλά δεν είναι και πολύ εκτός, θα ήταν γύρω στις 1.000 λίρες. 1.000 λίρες το μήνα. Για μίνιμουμ. Κυρία Βούλτευση μου λέει: κάτσε εδώ, μην πας πουθενά. Δίκιο έχει. Και ο κύριος Αθανασίου επίσης κοντά μας από το ΣΥΡΙΖΑ και ο κύριος Καρίδης από το ΠΑΣΟΚ. Καλημέρα σε όλους σας. Ακούστε εδώ τώρα πόσο ενδιαφέρον έχει η συζήτηση αυτή. Δηλαδή, βεβαίως φαντάζομαι ότι η μισθή είναι αναλόγως εκεί, έτσι. Αυτό εξαρτάται στον τομέα. Δηλαδή.
Δηλαδή, άμα είσαι τραπεζίτης, η μισθή. Όχι, δεν είσαι τραπεζίτης. Άμα είσαι τραπεζίτης, ξέρουμε. Δεν είμαστε τραπεζίτες. Ωραία, στο δικό μου τον τομέα που σπούδασα Arts Management, που έχει να κάνει με διοίκηση οργανισμών που έχουν να κάνουν με την τέχνη, η μισθή δεν είναι τόσο υψηλή ώστε να μπορέσουν να μου αποφέρουν ένα μισθό και να μένω στο δικό μου σπίτι και να έχω μια καλή ζωή. Άρα θα συγκατοικήσεις υποχρεωτικά, έτσι. Όλοι συγκατοικούν. Αυτό είναι κάτι μη ανατρέψιμο. Όλοι συγκατοικούν, ναι. Λοιπόν, θα γυρίσεις στην Ελλάδα, τι νομίζεις? Θα πάρει μερικά χρόνια. Γιατί? Γιατί το χαίρομαι λίγο το εξωτερικό. Γιατί? Δεν σου λείπει η χώρα μας? Μου λείπει πάρα πολύ, δεν το συζητώ. Αλλά χαίρομαι τη διαφορετικότητα του εξωτερικού. Το ότι συναναστρέφομαι με διαφορετικούς πολιτισμούς σε καθημερινή βάση είναι κάτι που δεν μπορείς να το ζήσεις στην Αθήνα, είτε στη Θεσσαλονίκη, είτε σε κάποια άλλη πόλη της Ελλάδος. Και σου δίνει πολλά ερεθίσματα, τα οποία δυστυχώς δεν μπορείς να τα έχεις στην Ελλάδα. Ο κύριος Ζωγραφάκης, βεβαίως, με τον οποίο μιλάμε, είναι πολύ international, είναι πολίτης του κόσμου κυριολεκτικά. Δηλαδή είναι από την Ελλάδα, έχει αναπτύξει την εφαρμογή στο Λονδίνο, ζει όμως στο Βερολίνο και ετοιμάζεστε να πάτε και κάπου αλλού τώρα? Όχι, στο Βερολίνο. Μέχρι στιγμής είμαι στο Βερολίνο και μένω στο Βερολίνο γιατί ήθελα, μετακόμισα εδώ πέρα επειδή βρήκα μια δουλειά σε μια άλλη ιστοσελίδα. Γιατί πρέπει να έχω και μια πρωινή δουλειά για να μπορώ να ανταπεξέλθω και να λειτουργώ και να εργάζομαι και στο Brooklyn London. Οπότε, ναι, μετακόμισα στο Βερολίνο γιατί βρήκα τη δουλειά και ήθελα να κάνω και μια έρευνα αγοράς, να δω το κατά πόσο μπορεί να στηθεί ένα website σαν το Brooklyn London στο Βερολίνο, άμα υπάρχει ζήτηση. Μάλιστα. Ναι, μεν υπάρχει, αλλά δεν υπάρχει μέχρι στιγμής. Εργασία σε ιστοσελίδα, λοιπόν. Οι εργασίες σε ιστοσελίδες ελληνικές προσφέρουν λίγα. Στο Βερολίνο? Στο Βερολίνο δεν ξέρω τι προσφέρουν στην Ελλάδα, αλλά στο Βερολίνο μία full-time δουλειά θα ξεκινήσει από τα 1.800. Εντάξει. Μην εκεί, δεν το συζητάω. Δηλαδή, 1.800. Εδώ πόσο, 200, 300, δηλαδή... Και αν τα παίρνουν. Και αν τα παίρνουν. Σωστό και αυτό. Έχεις και ασφάλιση, δηλαδή? Ναι, βεβαίως. Έλα. Όχι, την πληρώνω γιατί είναι και ακριβή. Αλλά εντάξει. Κοίταξε να σου πω, κλειδί, δεν το συζητάω. Κλειδί, παιδί μου. Το Βερολίνο γενικά σαν πόλη σου προσφέρει, έχει μια απίστευτη ποιότητα ζωής. Είναι πάμφθινη πόλη, έχει πολύ χαλαρούς ρυθμούς ζωής και ταυτόχρονα σου προσφέρει πολλά πράγματα, όχι τόσο όσο το Λονδίνο. Έτσι. Λοιπόν, Μανώλη, σε ευχαριστούμε πολύ, χαρήκαμε πολύ που τα είπαμε. Να είσαι καλά, καλή συνέχεια ευχόμαστε.